Ζακλίν ντε Ρωμιγή ήταν σημαντική προσωπικότητα στον χώρο των αρχαιοελληνικών σπουδών του 20ου αιώνα. Δίδαξε αρχαία ελληνικά στα πανεπιστήμια του Μπορντό, της Λίλ και της Σορβόνης. Ήταν η πρώτη γυναίκα καθηγήτρια στο Collège de France, στην έδρα των ελληνικών και η δεύτερη ισόβιο μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας. Η στροφή της προς την αρχαία ελληνική φιλολογία δεν υπήρξε φυγή προς το παρελθόν, αλλά συνειδητή επιλογή ερμηνείας του παρόντος. Αντιμετώπισε τα αρχαία ελληνικά ως φορέα ιστορικής εμπειρίας, πολιτικής σκέψης και ηθικού προβληματισμού. Το έργο της συνδέθηκε με τη βαθιά πεποίθηση ότι οι ανθρωπιστικές σπουδές αποτελούν θεμέλιο της δημοκρατικής παιδείας. Με αφορμή την έκδοση του βιβλίου της καθηγήτριάς μας, Ζακλίν ντε Ρωμιγή, για την νεωτερικότητα στον Ευρυπίδη, τη ζητήσαμε να μας κάνει ένα μάθημα. Επιλέγουμε ένα απόσπασμα από την Ιφηγένεια Ναυλίδη, στο οποίο ο Ευρυπίδης αντιπαραβάλλει βαρβάρους και Έλληνες, με όχημα την ελευθερία. Ελευθέραν γαρ, δι νυν, όσον εν σύ, τέκνον, καμή γενέστα. Μηδέ βαρβάρων, υπό Έλληνας, όντας λέκτρα, συλλάστε βία. Γιατί είναι ανάγκη ελεύθερη να γίνει, όσο περνά από σε και με, παιδί μου. Και όχι να μας αρπάζουν τις γυναίκες οι βάρβαροι, από Έλληνες εμάς. Αυτό είναι το πρώτο απόσπασμα από το κείμενο του Αγαμέμνονα. Ας ξεκινήσουμε από το στίχο «Ελευθέραν γαρ δι νυν, όσον εν σύ, τέκνον, καμή γενέστε». Τι σημασία νομίζετε ότι έχει σε αυτό το στίχο το «δι»? Παρακαλώ, πείτε μας. Υποθέτω ότι δηλώνει μάλλον υποχρέωση ηθική και όχι φυσική αναγκαιότητα η μοίρα. Ο Ευρυπίδης ίσως θεωρεί απαραίτητο η Ιφηγένεια να είναι ελεύθερη. Το «δι» είναι φορτισμένο ηθικά και δηλώνει την ευθύνη των ανθρώπων απέναντι στις πράξεις τους, σε αντίθεση με τη βία, τις ανάγκες και της θυσίας. Άρα το «δι» εδώ δεν σημαίνει είναι μοιραίο ή είναι αναπόφευκτο, αλλά είναι καθήκον μας, είναι σωστό. Είναι σαν να λέει, είναι καθήκον μας, παιδί μου, όσο περνάει από το δικό μου και το δικό σου χέρι, να είναι η ελεύθερη πατρίδα μας. Ακριβώς. Όπως επισημαίνεται και στο βιβλίο μου, ο Ευρυπίδης αντικαθιστά τη μοίρα με τη συνείδηση. Το «δι» στο σημείο αυτό δεν είναι κοσμικός νόμος, αλλά εσωτερική επιταγή. Η Ιφηγένεια πρέπει να είναι ελεύθερη για να υπάρξει η τραγική πράξη με νόημα. Και γιατί μέχρι στιγμής, με όλα αυτά που έχουμε συζητήσει, η ελευθερία αυτή είναι απαραίτητη? Παρακαλώ. Επειδή χωρίς ελευθερία δεν μπορεί να υπάρξει αληθινή επιλογή. Η πράξη δεν έχει ηθικό βάρος αν δεν αποτελεί προϊόν ελεύθερης βούλησης. Πολύ σωστά. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε την νεωτερικότητα του Ευρυπίδη. Η τραγωδία δεν στηρίζεται πλέον στη μοίρα, αλλά στη συνείδηση του προσώπου. Ας περάσουμε τώρα στο δεύτερο μονόλογο από το απόσπασμα της Ιφηγένειας. Δίδομη σώμα του μον Ελλάδε. Δίνει το σώμα μου στην Ελλάδα. Πώς ερμηνεύεται το δίδομη? Παρακαλώ. Το ρήμα δίδομη υποδηλώνει προσφορά, όχι εξαναγκασμό. Επομένως, ο δεύτερος στίχος δείχνει ότι η Ιφηγένεια ενεργεί συνειδητά. Δεν υπάρχει βία στη διατύπωση. Ακριβώς. Στο βιβλίο μου «Γιατί η Ελλάδα» τονίζουμε ότι η ελληνική σκέψη θεμελιώνεται στην εκούσια συμμετοχή του πολίτη στο κοινό αγαθό. Η Ιφηγένεια δεν αφαιρείται από τον εαυτό της. Προσφέρει το σώμα της σε μια Ελλάδα που νοείται ως κοινότητα ελευθέρων ανθρώπων. Η θυσία προϋποθέτει είτε ότι η Ελλάδα είναι ελεύθερη, είτε ότι οφείλει να είναι. Η Ιφηγένεια, όταν δέχεται να πεθάνει, το κάνει για την Ελλάδα, για να μην είναι ανάγκη πια να υποφέρει από την δράση των βαρβάρων. Ας δούμε τώρα τη σύνδεση των δύο στίχων. Τι προϋποθέτει η προσφορά του σώματος? Παρακαλώ. Μα φυσικά, την ελευθερία. Αν η Ιφηγένεια δεν είναι ελεύθερη, η θυσία ακυρώνεται ηθικά. Ακριβώς αυτό επισημαίνουμε και στο βιβλίο «Η ελληνική τραγωδία». Η τραγωδία δεν εξυμνεί την υποταγή, αλλά την επιλογή. Η θυσία της Ιφηγένειας λειτουργεί ως δοκιμασία της ίδιας της Ελλάδας. Και εδώ ανακύπτει το κρίσιμο ερώτημα που θέτει ο Ευρυπίδης. Είναι πράγματι ελεύθερη αυτή η Ελλάδα? Τι θα συνέβαινε αν η Ιφηγένεια εξαναγκαζόταν? Παρακαλώ. Τότε η Ελλάδα θα έχανε το ηθικό της πλεονέκτημα. Θα λειτουργούσε όπως οι βάρβαροι,
που επιβάλλουν τη βία χωρίς ελευθερία επιλογής. Ακριβώς. Βλέπουμε λοιπόν πως οι δύο στίχοι συγκροτούν την αντίθεση Ελλήνων και Βαρβάρων. Καταλαβαίνουμε όλοι σε ποιο σημείο εντοπίζεται αυτή η αντίθεση. Παρακαλώ. Στην ελευθερία της απόφασης, της επιλογής, οι Έλληνες ορίζονται ως ελεύθεροι, οι Βάρβαροι ως υποταγμένοι στη δεσποτική αναγκαιότητα. Σωστά, αλλά με μια κρίσιμη επιφύλαξη. Υπογραμμίζουμε ότι ο Ευρυπίδης φοβάται τη στιγμή που η Ελλάδα θα χάσει τη διαφορά της και θα καταφύγει στη βία. Αν η Ιφηγένεια εξαναγκαζόταν, η Ελλάδα θα λειτουργούσε βαρβαρικά. Ωστόσο, σύμφωνα με την νεωτερικότητα στον Ευρυπίδη, ο ποιητής δεν αφήνει αυτή την αντίθεση ανέλεγκτη. Την υποβάλλει σε έλεγχο, τη διερευνά. Ποια είναι εδώ πέρα η ηρωνία? Παρακαλώ. Ότι η Ιφηγένεια είναι ίσως το μόνο πραγματικά ελεύθερο πρόσωπο, ενώ οι υπόλοιποι Έλληνες ενεργούν κάτω από πίεση, φόβο και πολιτικό υπολογισμό. Ακριβώς. Η ελευθερία μετατοπίζεται από τη συλλογικότητα στο άτομο. Και αυτό είναι βαθιά νεωτερικό. Τι σημαίνει λοιπόν τελικά το δίδομη σώμα του μόν Ελλάδη? Παρακαλώ. Δεν πρόκειται απλώς για μια πατριωτική δήλωση, συνιστά προϋπόθεση. Η Ιφηγένεια προσφέρει το σώμα της μόνο εφόσον η Ελλάδα αξίζει να λέγεται ελεύθερη. Η ελευθερία δεν είναι κληρονομικό δικαίωμα, αλλά διαρκής απέτηση. Και οι δύο αυτοί στίχοι συμπυκνώνουν αυτό το αίτημα με το πιο δραματικό τρόπο. Ποιο στοιχείο λοιπόν καθιστά τον Ευρυπίδη νεωτερικό? Παρακαλώ. Το ότι ο Ευρυπίδης δεν θεωρεί την ελληνικότητα δεδομένη. Την ελέγχει μέσω της ελευθερίας του ατόμου. Ακριβώς. Ο ποιητής μετατρέπεται την ελευθερία σε κριτήριο αυτοκριτικής του ελληνικού κόσμου. Η Ιφηγένεια είναι ελεύθερη. Η Ελλάδα οφείλει να αποδείξει ότι αξίζει αυτή την ελευθερία. Οι δύο στίχοι που εξετάσαμε δεν λειτουργούν απλά ως δραματικές κορυφώσεις. Συμπυκνώνουν, κατά τη γνώμη μου, ολόκληρο το ερώτημα της ελληνικής σκέψης. Αν η ελευθερία είναι κληρονομιά ή ευθύνη? Στον Ευρυπίδη και ιδίως στην Ιφηγένεια, η απάντηση είναι σαφής. Η ελευθερία δεν χαρίζεται, κατακτάται. La liberté se gagne, elle ne se donne pas.